Ευλογείτε τίμιε Πάτερ, αγαπητοί εν Χριστώ αδελφοί, μετά από τόσο καιρό που είχαμε να βρεθούμε σαν σώμα, νομίζω αξίζει και με το παραπάνω αυτή η μικρή θυσία του δεκαλέπτου. Θα θυσιάσουμε ένα δεκάλεπτο, όσο διαρκεί μία αιμοδοσία από τον χρόνο μας, για να αντλήσουμε από το βαθύ πηγάδι του Λόγου του Χριστού μας, το πηγάδι αυτό που ξεδιψά όλους, πάντοτε και που μένει ανεξάντλητο. Για να δούμε, για να πάρουμε από τα σωτήρια μηνύματα που ακούσαμε σήμερα στο Ευαγγελικό Ανάγνωσμα. Τόσο μικρό σε έκταση το σημερινό Ευαγγελικό Ανάγνωσμα, αλλά τόσο μεγάλο σε σημασία. Ένα ακόμη πολύ μεγάλο θαύμα του Κυρίου μας θύμισε σήμερα ο Ευαγγελιστής Λουκάς. Στην άκρη του δρόμου, στα πρόθυρα της Ιεριχούς, της πόλης αυτής της Ιουδαίας, και ενώ προσέγγιζε ο Κύριος μας, κάθονταν ένας τυφλός και ζητιάνευε. Λένε οι Ευαγγελιστές ότι ο Κύριος μας διήρχετο ευεργετών και ιόμενος. Από όπου περνούσε έκανε το καλό και γιάτρευε. Γι' αυτό άλλωστε ήρθε στον κόσμο. Και τώρα λοιπόν, βλέποντας τον ζητιάνο, όχι μόνο δεν τον προσπέρασε, όπως θα έκαναν κάποιοι άνθρωποι αξιωματούχοι του κόσμου τούτου, που δεν καταδέχονται να ασχοληθούν με ζητιάνους, με λεπρούς, με κουτσούς, με τυφλούς. Όχι μόνο λοιπόν δεν τον προσπέρασε, αλλά όπως λένε οι ιεροί ερμηνευτές, αυτοί που με τη φώτιση του Θεού ερμηνεύουν τις Αγίες Γραφές και μας δίνουν και εμάς που δεν έχουμε τη φώτιση να καταλάβουμε τι λένε τα κείμενα, όχι μόνο δεν τον προσπέρασε, αλλά στάθηκε. Ήταν, θα λέγαμε, η ώρα αυτού του τυφλού και ζητιάνου. Ο ζητιάνος, λοιπόν, καθώς πληροφορήθηκε, άκουσε από την οχλαγωγία, από τον θόρυβο και τη φασαρία που γινόταν, πληροφορήθηκε γιατί γίνονταν όλη αυτή η φασαρία. Και του είπαν ότι ο Ιησούς ο Ναζωραίος θα έρθει, περνάει. Έχει σημασία η πληροφορία που πήρε από τον όχλο για τον Χριστό μας. Ο Ιησούς ο Ναζωραίος, είναι υποτιμητική αυτή η έκφραση. Ο Ναζωραίος, αυτός που κατάγεται από την Ναζαρέτ, από ένα ασήμαντο χωριουδάκι. Άρα λοιπόν δεν τον πληροφόρησαν σωστά. Είναι η πληροφορία που μπορεί να πάρει κάποιος από τον όχλο. Αυτός όμως ευόησε, δηλαδή με δυνατή φωνή από την άκρη του δρόμου όπου βρισκόταν, φώναξε και τι είπε: «Ιησού ιε Δαβίδ ελέησόν με». Ενώ του είπαν ότι περνάει ο Ιησούς ο Ναζωραίος, αυτός τι είπε? «Ιησού ιε Δαβίδ ελέησόν με». Τι είπε? Το Κύριε ελέησον αμέτρητες φορές το ακούσαμε και σήμερα και σε κάθε ακολουθία και σε κάθε Θεία Λειτουργία της Εκκλησίας μας και φυσικά πρέπει να το λέμε κι εμείς. Το Κύριε ελέησον τι είναι λοιπόν? Προσευχή. Προσευχή έκανε, προσευχήθηκε. Ιησού ιε Δαβίδ ελέησόν με. Ενώ του είπαν ότι είναι ο Ναζωραίος, αυτός τον λέει Υιό του Δαβίδ. Ο Υιός του Δαβίδ σημαίνει ότι ήξερε ο τυφλός, παρότι δεν είχε μάτια σαρκικά για να βλέπει, ήξερε ότι ο Μεσσίας, ο Σωτήρας και ο Λυτρωτής που αναμένονταν είναι απόγονος του Δαβίδ. Και ενώ ήθελε αυτός και ζήτησε τη βοήθεια του Χριστού μας, Ιησού ιε Δαβίδ ελέησόν με, είπε, και ενώ ο Χριστός μας, αν εμείς θέλουμε μια φορά τη σχέση μαζί Του, ο Χριστός θέλει αμέτρητες φορές τη σχέση μαζί μας. Αν εμείς Τον θέλουμε μια φορά, Αυτός μας θέλει 1.000.000 φορές. Ανάμεσα όμως σε Αυτόν και στον Χριστό, να ένα εμπόδιο. Οι προάγοντες, λέει ο Ιερός Ευαγγελιστής, επετίμουν αυτό. Δηλαδή, αυτοί που ήταν γύρω-γύρω, τον μάλωναν για να σιωπήσει.
Βλέπετε τι κρύβεται πίσω από κάθε λέξη του Ευαγγελίου, αγαπητοί αδελφοί. Εμείς μπορούμε να τις προσπερνάμε, να το διαβάζουμε και επιπόλαια και να το ξεχνάμε. Μπορεί να πάμε στο σπίτι να μας ρωτήσει η γυναίκα μας, τα παιδιά μας, ποιο ήταν το σημερινό Ευαγγέλιο και να μην θυμόμαστε ποιο είναι. Αλίμονο. Θυμόμαστε όμως όλο το σύριαλ που παρακολουθούμε. Θυμόμαστε όλη την εξέλιξη ενός αγώνα εμείς οι άνδρες. Δεν θυμόμαστε όμως τα λόγια του Ευαγγελίου. Η κάθε λέξη έχει τη σημασία της. Οι προάγοντες επετίμουν, δηλαδή τον μάλωναν. Είναι το εμπόδιο. Είναι φυσιολογικό. Πρέπει να το περιμένουμε αυτό το εμπόδιο. Όταν η ψυχή του ανθρώπου επιθυμεί να έλθει σε επαφή και σε σχέση σωτήρια με τον Χριστό, σίγουρα θα υπάρξουν εμπόδια. Ο κόσμος, αντί να τον διευκολύνει που ήταν τυφλός, του έλεγε «Σταμάτα, μη μιλάς. Τάχατες για το καλό, τάχατες από σεβασμό». Όχι. Ήταν εμπόδιο στη σχέση του με τον Χριστό. Αυτός όμως λέει τι έκανε. Πολλό μάλλον έκραζε. Όχι μόνο δεν σταμάτησε, αλλά με μεγαλύτερη, δυνατότερη φωνή έκραζε. «Ιε Δαβίδ ελέησόν με». Προσεύχονταν, προσευχή έκανε με ακόμα δυνατότερη φωνή. Στάθηκε ο Ιησούς και του είπε να πλησιάσει. Και καθώς πλησίασε, τον ρώτησε ο Κύριος, «Τι θέλεις να σου κάνω?» Μου είπε χαρακτηριστικά προηγουμένως, χαριτολογώντας ο πατήρ Βασίλειος, που συν της άλλης έχει και το χιούμορ του, καθώς ζητούσα ευλογία, μου λέει, «Να, πώς θα αρχίσεις. Ποιος τυφλός δεν θέλει το φως του?» Πραγματικά, ποιος τυφλός δεν θέλει το φως του? Άρα λοιπόν ο Χριστός μας, γιατί τον ρωτά? Γιατί τον ρωτά τι θέλεις να σου κάνω? Δεν ήξερε? Αυτονόητο δεν είναι, αφού είναι τυφλός, τι να θέλει? Λένε και πάλι οι ιεροί ερμηνευτές ότι δύο είναι οι λόγοι που ο Χριστός μας τον ρωτά. Πρώτα απ' όλα, διότι πρέπει να το ομολογήσει. Μην ξεχνάμε, αγαπητοί αδελφοί, ότι ο Χριστός μας πριν από κάθε θαύμα τι κάνει? Ρωτάει αυτόν που έχει απέναντί του τον άνθρωπο και του λέει, «Με πιστεύεις?» Άρα λοιπόν αυτό είναι, θα λέγαμε, η υπογραφή του. Είναι η ομολογία του, είναι η σφραγίδα του ότι ναι, Κύριε, θέλω αυτό. Και επίσης πρέπει να το ακούσουν και οι άλλοι. Γιατί να το ακούσουν? Για να γίνει σαφές ότι αυτός που τώρα είναι τυφλός και μετά από λίγο θα βλέπει, ότι είναι αυτός που ήταν τυφλός τόσα χρόνια, που τον ήξεραν. Μην λοιπόν αρχίσουν τις συκοφαντίες ότι είναι άλλος που του μοιάζει κτλ. Και φυσικά, τι απαντά ο τυφλός? «Κύριε, ή να αναβλέψω?» Να δω, Κύριε. Τον προσφωνεί Κύριο, Κύριο της ζωής του. Και ο Ιησούς του είπε, «Ανάβλεψον, να δεις, βλέπε, η πίστη σου σε σοκέσε, η πίστη σου σε έχει σώσει». Δείχνει ο Κύριος μας, ο ίδιος ο Χριστός μας, πόσο μεγάλη είναι η δύναμη της πίστης. Δείχνει επίσης ότι το θαύμα είναι το παιδί της πίστης. Ο Χριστός μας δεν μας κάνει τα θαύματα για να μας εξαναγκάσει να πιστέψουμε σε Αυτόν. Τα θαύματα δεν είναι θηλιά στο λαιμό. Τα θαύματα είναι το αποτέλεσμα της πίστης. Επειδή πιστεύουμε, όσο πιστεύουμε, γίνεται το θαύμα. Και φυσικά μας βοηθάει και δυναμώνει την πίστη μας. Η πίστη σου, λοιπόν, λέγει ο Κύριος μας, ότι σε έχει σώσει. Και αμέσως ανέβλεψε. Τι είναι αδύνατο στο Θεό, αγαπητοί μου? Τίποτε. Αφού αυτός είναι ο Παντοκράτορας, ο Δημιουργός. Αυτός κατέχει τα πάντα στην δύναμή του και στην εξουσία του. Και τελειώνει ο Ιερός Ευαγγελιστής λέγοντας ότι ακολούθησε ο τυφλός δοξάζοντας τον Θεό και όλος ο λαός έδωσε δόξα στον Θεό. Αγαπητοί αδελφοί, τελειώνοντας, ας πάρει ο καθένας ό,τι νομίζει και ό,τι αυτός κρίνει στην ψυχή του. Θα μου επιτρέψετε όμως να κάνω μια τελευταία υπενθύμηση. Ότι αυτός ο τυφλός, παρότι δεν είχε μάτια, έβλεπε. Αυτός ο τυφλός δεν είδε απλά με τα σαρκικά του μάτια όταν ο Χριστός του έκανε το θαύμα, αλλά έβλεπε με τα ψυχικά του μάτια. Έβλεπε, πίστευε. Μήπως τα αλήθεια είναι αυτό
που μας δίνει ο σημερινός τυφλός του Ευαγγελίου ένα πολύ μεγάλο μάθημα σε εμάς, που ναι μεν δεν έχουμε αυτό το πρόβλημα της σαρκικής τύφλωσης. Δόξα τω Θεώ, έχουμε τα ματάκια μας. Αυτό όμως είναι η μισή ομολογία. Αν φεύγοντας από εδώ πω μέσα μου, δόξα τω Θεώ, εγώ τα έχω τα ματάκια μου, άρα δεν με αφορά, αυτό είναι λάθος μήνυμα. Με αφορά, διότι στη θέση του τυφλού οφείλω να βάλω και εγώ τον εαυτό μου, οφείλει να βάλει και ο καθένας τον εαυτό του, γιατί εκτός από την σαρκική υπάρχει και η ψυχική, η πνευματική τύφλωση. Μπορεί να είμαστε, όπως έλεγε εκεί ο αρχαίος τραγωδός, πολύ σοφά, σε μια αρχαία τραγωδία. Μπορεί να είμαστε τυφλοί, τα τεότα των τενούν, τα τόματα, δηλαδή να είμαστε τυφλοί στα αυτιά και στα μάτια της ψυχής και στο νου και απλά να μην το έχουμε καταλάβει. Η ευχή λοιπόν είναι, και το μήνυμα που μας δίνει ο σημερινός τυφλός του Ευαγγελίου, μακάρι να συναισθανθώ και εγώ την πνευματική μου τύφλωση και να ζητήσω από τον Χριστό να μου δώσει το φως. Ο ίδιος ο Χριστός μας είναι το φως και μας δίνει το φως, αρκεί εμείς να του το ζητήσουμε. Αμήν. Γέννητο.